Καλή Ανάσταση. Καλή Ανάσταση. Ανάσταση σου, Χριστέ, σωτή, και υπέρ του καταξιωθήνε ημάς της ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριον των Θεών ημών οικετεύσομαι. Μάρκον Αγίου Ευαγγελίου του Ανά
Μαγδαληνή και Μαρία Ιακώβου και Σαλόμη, η γόρα των έρχονται επί των μνημείων ανατίλαντος του ηλίου και έλεγον προς εαυτό. Και εισελθούσε εις το μνημείον ειδον εάν ίσκον καθήμενον εν της δεξής, περιβεβλημένον στολήν λευκήν, ημάς στην Γαλιλαία. Δόξα Θη Αγία και ομοουσιό και ζωοποιό και αδιαιρέτω τριάδι, πάντοτε νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτων πανηγύρισας και της εν της μάσης. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτων ο Θεός πριν αυτού και φιλέτωσαν από προσώπου αυτού οι μισούντες αυτού. Ως απολούνται οι αμαρτωλοί από προσώπου του Θεού, υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν. Ότι πρέπει η πάσα δόξα, τιμή και προσκύνηση στον Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Γεώργιος Μητροπολίτης Κήτρους, Κατερίνης και Πλαταμόνος, προς τον Ιερό Κλήρο και τον ευσεβή λαό της Πιερίας. Αγαπητοί μου αδελφοί, κάθε χρόνο η Εκκλησία μας καλεί να εορτάσουμε το πάθος και την Ανάσταση του Κυρίου. Έτσι και φέτος, αφού τελειώσει η Μεγάλη Σαρακοστή, περνούμε από τη Μεγάλη Εβδομάδα και πλησιάζουμε στο Πάσχα. Γιατί όμως αυτό επαναλαμβάνεται κάθε χρόνο? Δεν είναι τυχαίο ότι η Μεγάλη Εβδομάδα ονομάζεται και Αγία Εβδομάδα. Και αυτό συμβαίνει διότι η συμμετοχή μας στο πάθος του Κυρίου μας αγιάζει πνευματικά. Το πάθος του Κυρίου μας καλεί σε μεταστροφή, να αλλάξουμε δηλαδή τον τρόπο που σκεπτόμαστε και να δεχθούμε στη ζωή μας το θέλημα του Θεού. Μόνον τότε η Ανάσταση του Χριστού γίνεται προσωπική Ανάσταση. Γίνεται Ανάσταση του καθενός και πνευματική Ανάσταση της ζωής μας. Έτσι λοιπόν και φέτος καλούμαστε να σπάσουμε την πέτρινη καρδιά μας, όπως αποκλείστηκε ο λίθος από τον τάφο του Χριστού,
να δεχτούμε τους καρπούς του Αγίου Πνεύματος στην καθημερινότητά μας, να ενισχύσουμε την πίστη μας στον Αναστάντα Κύριο, να νικήσουμε την αδιαφορία προς τον πλησίον μας. Η Ανάσταση μας βοηθά να συνειδητοποιήσουμε ότι ο Θεός μας αγαπά. Μας αγαπά επειδή είμαστε παιδιά Του. Πολλές φορές μάλιστα δεν είμαστε καλά παιδιά Του. Υψώνουμε τη φωνή μας όχι για να Τον δοξάσουμε και να Τον ευχαριστήσουμε, αλλά για να διαμαρτυρηθούμε όταν τα πράγματα στη ζωή μας δεν γίνονται όπως εμείς τα θέλουμε. Ξεχνούμε όμως ότι εκτός από τα δικά μας σχέδια υπάρχει το θεϊκό σχέδιο. Τα δικά μας σχέδια είναι προσωρινά και όχι πάντοτε εφικτά. Η Ανάσταση μας διδάσκει ότι το σχέδιο του Θεού είναι πάντοτε εφικτό, διότι είναι αποτέλεσμα της αγάπης Του για μας. Είναι ένα σχέδιο πλημμυρισμένο από την ευσπλαχνία Του, βασισμένη στην αγάπη και την φιλανθρωπία του Αναστάντος Κυρίου για τον καθένα μας. Μπορούμε να νικήσουμε την αδιαφορία μας για τον συνάνθρωπο. Επιπλέον, το φετινό Πάσχα, ας πάρουμε στα χέρια μας τον Λόγο του Θεού. Ας νιώσουμε τη χαρά του Ευαγγελίου στη ζωή μας. Για μας τους χριστιανούς το Ευαγγέλιο δεν είναι μόνο ένα βιβλίο. Είναι προπάντων ένα πρόσωπο. Είναι ο αναστημένος Ιησούς Χριστός, ο μόνος και αληθινός σωτήρας του ανθρώπου. Σε τελευταία ανάλυση, η Ανάσταση του Χριστού μας βοηθά να γίνει η ίδια η ζωή μας αναγγελία του Λόγου του Θεού. Το Ευαγγέλιο του Αναστάντος Κυρίου φαίνεται ανεφάρμοστο στα μάτια πολλών ανθρώπων. Δεν φταίει όμως το Ευαγγέλιο. Φταίμε εμείς οι χριστιανοί. Ενώ πιστεύουμε στην Ανάσταση του Χριστού και συμμετέχουμε στο Πασχαλινό εορτασμό, η ζωή μας δεν είναι αναστάσιμη. Εξακολουθούμε να ζούμε στην αμαρτία. Η ζωή μας αντιπροσωπεύει τον άνθρωπο της πτώσης και της κατάπτωσης, όχι τον αναστημένο από την φθορά του θανάτου. Έτσι λοιπόν, η ζωή μας δυσφημίζει τον Λόγο του Θεού στα μάτια των λοιπών ανθρώπων. Αγαπητοί μου αδελφοί, από την καρδιά μου εύχομαι η φετινή Ανάσταση να γίνει αφορμή, να γίνουμε πιο ενεργοί και συνειδητοί χριστιανοί, να αναζητούμε καθημερινά συγκεκριμένους τρόπους για να ζούμε την εν Χριστώ ζωή, να ζούμε με αγάπη προς κάθε άνθρωπο, να αυξάνουμε κάθε μέρα τα έργα ευσπλαχνίας, τα οποία συχνά αναγγέλουμε. Πολλές φορές επικαλούμαστε, αλλά λίγες φορές πραγματοποιούμε. Καλό και ευλογημένο Πάσχα. Ο Μητροπολίτης σας, ο Κίτρος Γεώργιος. Αυτό το Άγιο Φως, το οποίο ανέτειλε σήμερα από τον Πανάγιο Τάφο του Κυρίου μας στα Ιεροσόλυμα, με το οποίο Άγιο Φως έχουμε όλοι αναμένες στις λαμπάδες μας, αυτό το φως να πλημμυρίσει τη ζωή μας και να μας φωτίσει τη ζωή μας, έτσι ώστε να ακολουθούμε τα βήματα του Αναστάντος Ιησού Χριστού. Χρόνια πολλά, ευλογημένα σε όλους. Χριστός Ανέστη! Σήμερα λαμπριθόμενα η Πάσχα Κύριε Πάσχα. Και εγώ λίγο να το φυγήσω γιατί δεν μπορώ. Προχωράτε, προχωράτε. Ουρανήμενα επαξίως ευθενέστοσαν κι δε αγανιάστον εορτάζε το δε κόσμος τώρα πως Χριστός Ανέστη! εκ ταύτου ο θύσαντος Χριστού ενός θερεούμετα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι.
Άρατε πύλας οι άρχοντες ημών, και επάρχητε πηλαιώνει, και εισελεύσετε ο βασιλεύς της δόξης. Κύριος κρατεός και δυνατός, Κύριος δυνατός εν πολέμο. Άρατε τας πύλας οι άρχοντες ημών, και υπάρχητε πηλαιώνει, και εισελεύσετε ο βασιλεύς της δόξης. ο βασιλεύς της δόξης. Κύριος των δυνάμεων, αυτός εστίν ο βασιλεύς της δόξης. Χριστός,